Καλησπέρα και καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα επεισόδιο για τον καλύτερο σου φίλο. Εσύ ψάχνεσαι σε θέματα υγείας για το κατοικίδιό σου ή πιστεύεις σε μύθους? Στο σημερινό επεισόδιο θα καταρρύψουμε μύθους που αφορούν την υγεία του σκύλου και του γάτου μας. Πάμε να ξεκινήσουμε. Έχουμε γραμμένους 6 μύθους. Μύθος νούμερο 1. Ο σκύλος μου μεγάλωσε και έχουν μπλεντήσει τα μάτια του. Άρα δεν βλέπει. Η όραση έρχεται. Οι ακτίνες φωτός έρχονται από το εξωτερικό περιβάλλον, περνούν μέσω της κόρης. Πίσω από την κόρη υπάρχει ο φακός και πίσω από το φακό υπάρχουν τα αγκία και τα νεύρα στο πίσω μέρος του ματιού μας, που είναι το όργανο της όρασης. Όταν μπλεντίζει το χρώμα του ματιού του σκύλου μας, ουσιαστικά έχει παθολογία, έχει γίνει κάποια αλλαγή στον φακό του ματιού. Τούτον μπορεί να προκύψει για 2 λόγους. Ο ένας λόγος είναι ο καταράχτης. Ηλικιακά έχουν εκφυλιστεί οι πρωτεΐνες, ουσιαστικά τα δομικά συστατικά του οργάνου του φακού, και στον καταράχτη έχουμε απώλεια όρασης, μερική ή πλήρη. Και ενώ που πολλοί κόσμος δεν ξέρει ότι υπάρχει και μια δεύτερη ασθένεια, η οποία ονομάζεται πυρηνική σκλήρυνση του φακού. Ουσιαστικά πρόκειται για μια γεροντική ασθένεια, η οποία έχει την ίδια κλινική εικόνα με τον καταράχτη, αλλά δεν επηρεάζει καθόλου την όραση του ζώου. Ουσιαστικά πρόκειται για ένα κοσμητικό πρόβλημα. Έχουν απλά μπλετήσει τα μάτια του, αλλά λειτουργικά είναι 100% φυσιολογικά. Και να πούμε ότι η πυρηνική σκλήρυνση είναι πιο συχνή που τον καταράχτη. Πάρα πολλά συχνή. Είναι εσύ σκυλάκι μου να μπει σε μια ηλικία και να με ξεκινήσει να θολώνει λίγο ο φακός του. Και εκείνο που λέμε πάντα στον κόσμο που μπορεί να μας πιάσει τηλέφωνο, γιατρέ, βλέπει το ζώο μου κτλ. Είναι πολλά εύκολη η διάγνωση της πυρηνικής σκλήρυνσης. Πάμε στον γιατρό με το οφθαλμοσκόπιο. Ουσιαστικά τι κάνουμε? Εγώ πάντα θα σου πω το παράδειγμα που λέω στον κόσμο που έρχεται στην κλινική. Εξηγώ του το τη ανατομία ότι ουσιαστικά θα πιάσουμε το μηχάνημα που βγάλει φως. Ουσιαστικά το φως σκεφτείτε το σαν τον ήλιο. Ο ήλιος θα βγάλει φως και εμείς είμαστε έξω από το μάτι και προσπαθούμε με το μηχάνημα να ρίξουμε φως και να δούμε τον βυθό του ματιού, έτσι ονομάζεται. Αν εγώ από το εξωτερικό περιβάλλον μπορώ να δω μέσα στο μάτι, σημαίνει και ο σκύλος που μέσα από το μάτι θα δει στο εξωτερικό περιβάλλον. Άρα, σχέτως ότι μπορεί να μπλε το μάτι του, αν εγώ κατάφερα με την εξέταση, που είναι εντελώς ανώδυνη, πανεύκολη, να δω τον βυθό του ματιού, σημαίνει ότι ο σκύλος μας βλέπει 100% καθαρά, απλά έχει γεράσει, δυστυχώς. Ωραία τα εξήγησες. Πολλά απλό παράδειγμα. Και ο κόσμος μόλις τους το εξηγήσεις καταλαβαίνουν ότι ναι, όντως απλά είναι θέμα κοσμητικού, ομορφιάς. Λογικό. Πάμε και στην επόμενη. Μύθος νούμερο 2. Η σκυλίτσα μου πρέπει να γεννήσει πρώτα έστω και μια φορά και μετά να τη στηρώσω. Πάρα πολλά διαδεδομένος μύθος, λαλεί μας το πολλής κόσμος. Να σας πω ότι δεν υπάρχει καμιά επιστημονική απόδειξη ότι η γέννα πριν τη στήρωση βελτιώνει είτε την υγεία είτε τη συμπεριφορά του σκύλου. Και το κακό του μύθου είναι ότι αυξάνει και τον αριθμό των αδέσποτων. Πολλοί λαλούν σου να βάλω γέννα πρώτα, αφού έτσι πρέπει. Ακριβώς. Και μετά μαθαίνουν ότι μύθος. Και μετά ψάχνουν να δώσουν τα σκυλάκια για υιοθεσία. Έχουμε το πρόβλημα με τον υπερπληθυσμό των σκύλων. Κάτι άλλο που λέμε συσχετιζόμενο με τον το μύθο είναι ότι οι σκυλίτσες, όσο περίεργο και να ακούεται, δεν σταματούν με την ηλικία να έχουν περίοδο. Προφανώς όταν γεράσουν οι σκυλίτσες, ορμονολογικά μπορεί ο κύκλος τους να μην είναι σταθερός, αλλά συνεχίζουν ακόμα να βλέπουν μέχρι τα βαθιά γεράματα περίοδο και όντως μπορεί να έχουν συμπτώματα. Μέχρι να πεθάνουν να έχουν συμπτώματα περίοδου. Ωραία παρέθεση, ναι. Δεν έχουν κλιμακτήριο οι σκύλοι. Ναι. Μύθος νούμερο 3. Η στήρωση θα αλλάξει το χαρακτήρα του ζώου. Αυτό που πετυχαίνουμε με τη στήρωση είναι ουσιαστικά να κάνουμε σεξουαλικά ουδέτερο το ζώο μας. Και οι σκυλίτσες, οι θηλυκές και τα αγοράκια ουσιαστικά δεν δείχνουν ενδιαφέρον προς το αντίθετο φύλο. Άρα πρόκειται για πολλά μεγάλο μύθο. Το ζώο μας μετά τη στήρωση θα έχει την ίδια συμπεριφορά, δεν θα ηρεμήσει. Δηλαδή, πολλοί νομίζουν ότι θα πιάσουν ένα ζώο λιθαργικό, να γεμάται όλη την ώρα κτλ. Ακριβώς τις ίδιες συνήθειες θα έχει, τονίζοντας μόνο ένα μειονέκτημα που προκαλείται, πιθανό μειονέκτημα που προκαλείται μετά τη στήρωση, που είναι η παχυσαρκία. Επηρεάζεται όταν αφαιρούμε τις γεννητικές ορμόνες που το ζώο μας, γιατί τον πετυχαίνουμε με τη στήρωση. Ουσιαστικά αφαιρούμε τα ιστρογόνα
αν είναι κοριτσάκι και αφαιρούμε την τεστοστερόνη είναι αγοράκι, αφαιρώντας τις γεννητικές ορμόνες, τότε επηρεάζεται άμεσα ο μεταβολισμός, γιατί ο μεταβολισμός έχει σχέση με τις ορμόνες. Εγώ λέω ότι περίπου το 50% των ζώων είναι και λίγο αν το έχουν, και λίγο οι συνήθειες της οικογένειας, ότι μετά τη στήρωση ενημερώνουμε τους κηδεμόνες, προσέχετε, ζυγίζουμε το συχνά, προσέχετε τι τον ταΐζουμε, γιατί ενδέχεται να βάλουν βάρος. Και ενδεχομένως εμποτούτην την αύξηση του βάρους που ο κόσμος νομίζει ότι έγινε πιο λιθαργικό το ζώο. Γιατί προφανώς θα βάλει βάρος και έχει πιέσει πάνω στα πόδια, γενικά έναν υπέρβαρο ζώο έχει λιγότερη όρεξη. Άρα, εμπούτζαμε που πηγάζει τούτο. Αν είμαστε προσεκτικοί με το βάρος, δεν θα έχουμε τούτη την παρενέργεια. Όντως. Μάλλον εμπούτζαμε που πηγάζει. Ουσιαστικά βάλουν βάρος απότομα, γίνησκονται φαΐ και καθίζουν και τίποτα άλλο. Τούτο, δυστυχώς. Πάμε και στον επόμενο μύθο. Μύθος νούμερο 3. Μύθος νούμερο 4. Τα ηλικιωμένα ζώα δεν χρειάζονται εμβόλια. Όντως, με τους επαναλαμβανόμενους εμβολιασμούς που είχε καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής του ο σκύλος και ο γάτος, πιθανόν να έχουν κάποιον τίτλο αντισωμάτων και κάποια ανανοσία. Αλλά η ηλικία φέρνει μας και ευάλωτον ανοσοποιητικό. Γι' αυτό καλό είναι αν το επιτρέπει η υγεία τους. Γιατί τα ηλικιωμένα μπορεί να έχουν και άλλα σύνοδα προβλήματα και το εμβόλιο να έρθει να τους ταλαιπωρήσει παραπάνω. Οπότε αν το επιτρέπει η ηλικία τους, καλό είναι να τους εμβολιάζουμε. Πρέπει να τους εμβολιάζουμε. Για να μην κολλήσουν, αφού το ανοσοποιητικό τους μπορεί να πέσει. Μεγάλο debate, φίλε. Μεγάλο debate όταν έρχονται μεγάλα ζώα. Είδαμε λίγο το εξατομικευμένη απόφαση. Ορθά. Κάπου βάλεις το σε μια ζυγαριά και να λύσεις τα υπέρ και τα κατά. Αν το σηκώνει, πρέπει να το βάλει. Εντάξει, πρέπει να το βάλει. Αν είναι γάτος που ζει έξω, έχει χειμώνας, η γρίπη γεμάτος ο τόπος γρίπη. Αν είναι σκυλάκι που ζει. Είναι ανάλογα, είπαμε, τα υπέρ και τα κατά. Ωραίο παράδειγμα. Ναι, ας πούμε τώρα είναι το πιο συχνό παράδειγμα. Ο γάτος μου είναι μεγάλος, πάει έξω, εντάξει, γρίπη έξω. Όποιος ζει έξω, σχεδόν βέβαιο ότι πιάνει να εκτεθεί στη γρίπη. Άρα υπάρχει τόσο κίνδυνος. Και γενικά, αν είμαστε σε δίλημμα να θα τον εμβολιάσουμε ή όχι, έχεις εξέταση που μπορεί να κάνει και να μετρήσεις τον τίτλο αντισωμάτων. Αν είναι αρκετός, να βάλεις το. Μια χαρά. Πάμε. Μύθος νούμερο 5. Οι αντιπαρασιτικές αγωγές δεν χρειάζονται το χειμώνα. Πολλά μεγάλος μύθος. Πρέπει να εξηγήσουμε στον κόσμο ότι οι αντιπαρασιτικές αγωγές χωρίζονται σε δύο κατηγορίες. Τα παράσιτα τα εσωτερικά και τα παράσιτα τα εξωτερικά. Όταν μιλούμε για τα εσωτερικά παράσιτα, ουσιαστικά πρόκειται για τα παράσιτα του εντέρου. Τα παράσιτα του εντέρου υπάρχει ο κίνδυνος μόλυνσης ή το ζώο μας να είναι φορέας για όλον τον χρόνο. Άρα συστήνουμε ανεξαιρέτω εποχής να συνεχίσουμε τη θεραπεία ολόχρονα. Πάμε στα εξωτερικά παράσιτα, που εδώ που υπάρχει λίγο ο μύθος ότι δεν χρειάζονται το χειμώνα. Προφανώς τα παράσιτα του περιβάλλοντος επηρεάζονται από τη θερμοκρασία του περιβάλλοντος, άρα σε κρύο περιβάλλον μπαίνουν στη γη και ευκαινούν όταν θα θερμαθεί το περιβάλλον. Ο κίνδυνος έκθεσης ποτέ δεν είναι 0. Και εκείνον, να δούμε ένα πολύ συχνό παράδειγμα, είναι ότι ειδικά στα γατάκια που ζουν σε εξωτερικό περιβάλλον υπάρχουν τα παράσιτα, η ψώρα των αυτιών, στα αγγλικά τα ear mites, που είναι ολόχρονα, υπάρχουν σε αυθονία, όποιο γατάκι ευκαινεί έξω εκτίθεται και είναι πανεύκολα μεταδοτικό από γάτο σε γάτο. Άρα ανήκει στην κατηγορία των εξωτερικών παρασίτων και υπάρχει ολόχρονα. Άρα προστατεύουμε τα ζώα μας όλον τον χρόνο, τόσο για μέσα όσο και για έξω, γιατί πάλι ερχόμαστε, έτσι είπαμε, σε μια δεύτερη αναγνώση. Είναι εκτός το ότι προκαλούν τα εξωτερικά παράσιτα ερεθισμό του δέρματος, αλλεργίες κτλ. Όταν ρουφούν το αίμα από τα ζώα μας, μεταδίδουν ασθένειες, οι οποίες είναι πάρα πολύ σοβαρές, κάποιες είναι και θανατηφόρες. Άρα, εγώ λέω, γιατί να πιάσεις το ρίσκο. Συνεχίζεις όλον τον χρόνο. Όταν ανέφερες τους γάτους, νομίζω να πεις στους ψήλους. Γιατί επειδή πολλά γατάκια είναι αδέσποτα, έμπαιρνουν σωστά θεραπείες, ακόμα και μέσα στη βαρύ χειμωνιά, έρχονται μας γάτοι που έχει γεμάτοι ψήλους. Όντως, πάμε να κάνουμε τώρα που είναι η εποχή των στηρώσεων λόγω του ότι υπάρχει περίοδος των κάτων κτλ. Καθαρίζεις την περιοχή και βλέπεις τους ψήλους που βουρούν, και σε χειμώνας και υπάρχουν ψήλοι. Ωραίο παράδειγμα. Ένα καθημερινό παράδειγμα που βλέπουμε στις κλινικές. Ο κόσμος νομίζει ότι οι ψήλοι χάνονται. Όχι, υπάρχουν κανονικά.
Ίσως δεν βγάλουμε τόσο τους σκύλους μας το χειμώνα έξω και γι' αυτό μου πιο λίγο το ρίσκο. Σε συνδυασμό σίγουρα και με τη θερμοκρασία. Σωστά. Πάμε και στην επόμενη. Μύθος νούμερο 6. Τα ανθρώπινα φάρμακα είναι ασφαλή να τα χορηγούμε στα ζώα μας σε μικρές δόσεις. Τα ζώα μας δεν είναι μικρογραφία ανθρώπου. Τούτος ο μύθος είναι πολλά επικίνδυνος. Και οι σκύλοι και οι γάτοι έχουν ελλείψεις σε συγκεκριμένα ένζημα τα οποία έχει ο άνθρωπος και τούτα τα ένζημα είναι υπεύθυνα στο να μεταβολήσουν διάφορες ουσίες. Οπότε φάρμακα που για τον άνθρωπο είναι ασφαλή, μπορεί ακόμα και σε μικρές δόσεις το σκύλο και το γάτο μας να είναι πολλά τοξικά. Και τίποτε δεν το διούμε έτσι χωρίς να ρωτήσουμε τον κτηνίατρο μας. Ακόμα και ανθρώπινα συμπληρώματα βιταμίνης D, σιδήρου, μπορεί να προκαλέσουν τοξικότητα στο σκύλο και το γάτο. Μέχρι και βιταμίνες. Φυσικά, οι λιποδιαλυτές βιταμίνες, αν πάρει μεγάλη ποσότητα βιταμίνης D, μπορεί να μας κάνει μεγάλη ζημιά, κυρίως στα νεφρά, αλλά και στα οστά κτλ. Εν τούτο που είχαμε αναφέρει στο πρώτο επεισόδιο που είχαμε μπει για τις τοξικές τις ουσίες, ότι στις τοξικές ουσίες, πώς να το πούμε, by default ουσιαστικά κάποιες ουσίες είναι τοξικές, αλλά πάρα πολλές δεν πάνε να πει ότι να δω εγώ μικρή δόση και η δόση παίζει ρόλο και πρέπει να είμαστε με πολύ φιδό, πάντα με συμβουλή του γιατρού μας, του κτηνιατρού μας, θα δώσουμε οποιοδήποτε φάρμακο. Ποτέ δεν πειραματιζόμαστε και να πούμε επειδή ένα αθώο θα το δώσω. Αληθινό περιστατικό, εχθές έτυχε μου, είπα ένας πελάτης σας ότι έχει βροχικό άσθημα ο γάτος της, που έχουν προδιάθεση γάτη, και άλλη μου, να δω το σιρόπι που διούμε του μωρού, γιατί είναι αθώο. Και ρωτήσω, επειδή θεωρούσα ότι επειδή για το μωρό είναι αθώο, να το δώσει στο γάτο, με τίποτα δεν μπορείς να κάνεις το πράγμα. Και ψάξαμε το τζόντο, δεν γίνεται να το δώσει. Εντάξει, τώρα μπήκαμε άλλες απορίες εμένα. Ήταν λόγω της ουσίας ή λόγω του γλυκαντικού, της ξυλιδόλης. Έχει ας πούμε, μέχρι τούτο το παραδείγμα που σκέφτηκες ότι όντως μπορεί η ουσία να είναι OK, αλλά το σκεύασμα να μην είναι συμβατό με τα ζώα μας. Μπράβο, να βλάβερον το έκδοχο στην ουσία. Αυτή ήταν η μύθη. Μύθοι υπάρχουν πολλοί. Αν έχετε εσείς κάποιον υπόψη σας ή αν έχετε κάποια ερώτηση που πιστεύετε ότι μπορεί εν τέλει να είναι μύθος, με διστάσετε να μας γράψετε στα σχόλια. Φίλε, σήμερα θα σου πω μια αληθινή ιστορία. Ήμουν αυκασερός προχτές σπίτι και έπαιζα πάνω στο κινητό. Και πέταξε μου το ίντερνετ την αναθεωρημένη πυραμίδα, τη διατροφική που βγάλαν στη Αμερική. Και άκου τι σκέφτηκε τον εγκέφαλος κάποιου κτηνίατρου. Γεννήθηκε μου μία απορία. Τι τρώει ο γορίλας και είναι τόσο μειώδης? Όντως ρε. Προς έκπληξη μου, έκατσα διάβασα ότι παρότι ο γορίλας είναι 100% φυτοφάγος ζώο και διατρέφεται από δέντρα, κλαδιά, φυτά, θάμνους κτλ., τη μεγάλη μυγή του ανάπτυξη οφείλει την στο ότι μπορεί να μεταβολήσει μέσω της κυταρίνης να μεταβολήσει τα χόρτα. Ουσιαστικά στο παχύν του το έντερον υπάρχει μια μεγάλη οικογένεια μικροβίων, τα οποία όταν καταναλώσει ο γορίλας τα χόρτα, δεν μπορεί ο γορίλας να μεταβολήσει τα χόρτα, μπορούν όμως τα μικρόβια. Τα μικρόβια μεταβολίζουν τα χόρτα μέσω της κυταρίνης, ούτως ώστε να φάνε τα μικρόβια. Την ώρα που γεννήσκεται η ζύμωση του μεταβολισμού, απελευθερώνονται κάποιες πρωτεΐνες, τις οποίες δεσμεύει το έντερον του γορίλα, άρα πιάνει πρωτεΐνες που δουν τη διαδικασία και πιάνει και μια ποσότητα πρωτεϊνών μέσα από την κατανάλωση των ίδιων των μικροβίων που έχει μέσα του. Και μέσα του τούτο είναι το πρωτεϊνικό συμπλήρωμα, το συμπλήρωμα διατροφής που έχει ο γορίλας, τόσο φυσικό, τόσο natural, είναι τόσο μειώδης. Εντυπωσιακό, ναι. Εντυπωσιακότατο. Στην ουσία δηλαδή τρώνε τα βακτήρια τα χόρτα. Ο γορίλας τρώει τα προϊόντα βακτηρίων. Μπράβο. Ουσιαστικά ταΐζει τα μικρόβια του, τα οποία μικρόβια τον ταΐζουν. Τούτον στην ιατρική ονομάζεται συμβίωση. Ζούμε στο ίδιο σπίτι, ταυτόχρονα και οι δύο. Και υποφελούμαστε και οι δύο. Έχω διάφορα comments. Είμαι ένα μέρα να απαντήσω. Πάντως πριν μου πεις, πόσοι πιστεύεις να σκεφτήκαν το πράγμα όταν είδαν την πυραμίδα τη διατροφική? Κανένας. Μόνο οι κτηνίατροι σκέφτονται τα πράγματα. Πάντως ήμουν ούλος αυτιά. Άρεσε μου η ερώτησή σου. Καταρχάς άνοιξες μου τώρα ορίζοντες για μελλοντικά fun facts, για διάφορα ζώα
πώς λαμβάνουν την τροφή τους και πώς την εκμεταλλεύκονται, άρεσε μου πολλά. Προφανώς που την ιδιότητα μας ως κτηνίατροι ήμουν σίγουρος ότι χρησιμοποιεί βακτήρια που έχουν κυταρινάσει για να σπάσουν την κυταρίνη και να έχει πρόσβαση στα θρεπτικά συστατικά, αλλά δεν ξέρω ότι με τον τρόπο, με το παχύν εντερό. Και να πούμε ότι εφόσον χωνεύει με το παχύν εντερό, δηλαδή η ζύμωση γίνεται στο παχύν εντερό, είναι στα αγγλικά λέγουν το hind gut fermented. Κάνει το fermentation στο πισινό άκρο. Ελληνιστή. Να με έχασες με εμένα. Γίνεται η ζύμωση στο πίσω κομμάτι του γαστρεντερικού. Έναν πολλά συχνό φυτοφάγο, η οικογένεια φυτοφάγων, τα μυρικαστικά, η αγελάδα, η αίγα, το πρόβατο, το ελάφι, είναι front gut fermenters, δηλαδή στο μπροστινό κομμάτι του γαστρεντερικού γίνεται η ζύμωση. Και το εντυπωσιακό τους, να τα πω έτσι εντάχει, το στομάχι τους χωρίζεται σε 4 θαλάμους, οπότε αξιοποιείται στο μέγιστο η ζύμωση που τα βακτήρια και αναμασούν και την τροφή τους. Γι' αυτό τα θεωρούμε χωρίς να έχουν μπροστά τους φαΐν ότι μασουλούν συνέχεια και με τον τρόπο νεκατώνουν το φαΐ συνέχεια με σάλιον και σπάζουν το σε μικρά κομματάκια για να βοηθήσουν τα βακτήρια να σπάσουν τα χόρτα και να πάρουν τα παραπροϊόντα. Και έχει και έναν είδος πάλι που έχουμε πολλά συχνά και ως κατοικίδιον, που είναι και hind gut και front gut fermenter, το κουνέλι. Το κουνέλι είναι... Δηλαδή και μπροστά και πίσω, σε ούλον, δηλαδή συνδυασμός των δύο. Κατά κάποιον τρόπο. Είναι σαν συνδυασμός. Βασικά το κουνέλι κάνει τη ζύμωση κυρίως στο τυφλό, δηλαδή στο πίσω κομμάτι, όπως το γορίλα. Αλλά τα κουνέλια έχουν και μια πρακτική, την τυφλοφαγία. Παράγουν 2 είδη κοπράνων. Είναι τα κοπράνα που βλέπουμε όλοι και είναι τα στρογγυλά, αλλά παράγουν και έναν είδος κοπράνου που είναι κολλημένα έτσι όπως το τσαμπίντο στα φύλλη και εκείνα ξανατρώντα από τον ποπόν τους κατευθείαν πριν να πέσουν κάτω. Όταν ξαναπερνά που τον μπροστά γαστρεντερικό για να έρθει στο πίσω. Και παράγουν τα μόνο για τον σκοπό. Ακριβώς. Και τούτα τα κόπρανα γεμάτα πρωτεΐνη που τα βακτήρια, γεμάτα βιταμίνη Β και εκμεταλλεύκονται με τούτον τον τρόπο. Είναι εντυπωσιακό. Μα σκεφτείς ότι μπορεί το έντερο να σχηματίσει 2 κατηγορίες και έχουν ίδια λειτουργία. Πολλά εντυπωσιακό. Προφανώς τα φυτοφάγα γενικά είναι πολλά εντυπωσιακά πώς διασπούν τα φύτα. Και να βάλω και μια μικρή παρέθεση δαμέ. Εσείς που έχετε κουνελάκια, να φροντίσετε να έχουν το σωστό βάρος για να μπορούν να διπλωθούν, να φάνε τα κόπρανα τους. Γιατί είναι πρόβλημα τούτο σε υπερβάρα κουνελάκια. Ναι, που το λίπος, να το πούμε κόσμια, που το λίπος στο κοιλιακό δεν μπορούν να διπλωθούν και να κάνουν την πράξη. Και αποκτούν ελλείψεις, λερώνονται πίσω. Όσον, ξέρεις, σε παρατηρημένο σε όλα τα ζώα, δηλαδή μάνα μου πάει του είναι ωραίο έτσι που μπαχουλώ και πιάνω το μες στην αγκαλιά μου κτλ. Όπως το πουλουκούι. Μπράβο, ναι, χωρίς να ξέρουμε ότι τώρα έμαθα, που εγώ δεν το ξέρω το πράγμα, γιατί δεν έχω εντρυφήσει τόσο πολλά στα κουνέλια, το ότι ένα παχύσαρκο κουνέλι μπορεί να υποφέρει πεπτικά γιατί δεν μπορεί να φάει τα κοπράνα του. Και την ώρα που ελαλούσες για τα μυρικαστικά, το ότι αναμασούν την τροφή, ουσιαστικά στα ελληνικά του σημαίνει μυρικάζω, αναμασώ την ίδια μας σημαίνει την τροφή, και θυμήθηκα ότι που ερχόμασταν που φοιτητές στην Κύπρο, παίζαμε τους έξυπνους στους φίλους μας και λαλούσαμε τους διάφορα πουτούτα, ήξερες πόσα, τα fun facts να το πούμε, ήξερες πόσα στομάχια έχει η αγελάδα και κάποιος που είναι του είδους, λαλούσαν πόσα να έχει. Και όταν μαθαίνει ο κόσμος ότι έχουν 4, χωρίζεται σε 4 θαλάμους και ο κάθε θάλαμος κάνει ειδική διαδικασία της ζύμωσης κτλ. Πάρα πολλά εντυπωσιακό. Και εμείς στους φίλους μας μαθαίνουν τα πόξο. Τούτα τα για σήμερα. Ευχόμαστε να σας άρεσε το επεισόδιο. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο. Γεια χαρά. Γεια σας.